Σε αυτό το ευρέως διαδεδομένο βίντεο από τον Μάρτιο, ένας άνδρας αφαιρεί μια κάμερα παρακολούθησης από ένα στήλο. Σύμφωνα με τις αναρτήσεις που το συνοδεύουν, η Ισραηλινή κυβέρνηση φέρεται να διέταξε την αφαίρεση για να κρύψει τις ζημιές από τον πόλεμο. Αυτό είναι ψευδές. Μια αντίστροφη αναζήτηση εικόνας οδηγεί στο λογαριασμό Instagram της αστυνομίας της Δυτικής Γαλιλαίας. Η ανάρτηση από τις 22 Οκτωβρίου 2025 εξηγεί ότι αποσυναρμολογούσε κάμερες που είχαν εγκατασταθεί παράνομα από εγκληματικές οργανώσεις. Ένα τοπικό Ισραηλινό μέσο κάλυψε αυτές τις επιχειρήσεις. Δεν είχε καμία σχέση με συγκάλυψη. Επόμενο παράδειγμα. Πλάνα με Ισραηλινούς πολίτες να βρίσκουν καταφύγιο σε μια σύραγγα κυκλοφορούν από τις 11 Μαρτίου. Ωστόσο, αυτό το βίντεο είναι αρκετών μηνών και βρίσκεται στο διαδίκτυο από τον Ιούνιο του 2025, όπως επιβεβαιώνει μια αντίστροφη αναζήτηση εικόνας. Εκείνη την περίοδο είχε ήδη κοινοποιηθεί για να δείξει κατοίκους του Βόρειου Ισραήλ να προστατεύονται από πυραυλικές επιθέσεις. Το Al Jazeera το είχε δημοσιεύσει μάλιστα στις 14 Ιουνίου 2025, κατά τη διάρκεια μιας προηγούμενης κλιμάκωσης μεταξύ Ισραήλ και Ιράν. Αυτό το βίντεο δεν είχε καμία σχέση με την τρέχουσα σύγκρουση. Τελευταίο παράδειγμα. Μια χαοτική σκηνή σε ένα λόμπι, όπου άνθρωποι πετούν αντικείμενα σε υπαλλήλους πίσω από έναν πάγκο. Σύμφωνα με το κείμενο που συνοδεύει το βίντεο, πρόκειται για Ισραηλινούς που προκαλούν ταραχές στο αεροδρόμιο Μπεν Γκουριόν στο Τελ Αβίβ, απαιτώντας να εγκαταλείψουν τη χώρα για να ξεφύγουν από τους Ιρανικούς πυράβλους. Και εδώ πρόκειται για λάθος. Μια αντίστροφη αναζήτηση εικόνας δείχνει τα πλάνα να εμφανίζονται σε αναρτήσεις με ημερομηνία 20 Ιουλίου 2025 σε διάφορους ειδησιογραφικούς ιστότοπους. Σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, το βίντεο δείχνει ταραχές σε έναν κινηματογράφο με το όνομα Cinema City στην Ιερουσαλήμ. Μια αναζήτηση στους χάρτες Google επιτρέπει μια σύγκριση μεταξύ φωτογραφιών του κινηματογράφου και των πλάνων του βίντεο, επιβεβαιώνοντας ότι είναι πράγματι η ίδια τοποθεσία. Αυτό το βίντεο δεν είχε καμία σχέση με το αεροδρόμιο Μπεν Γκουριόν. Ελέγξτε πριν κοινοποιήσετε. Το AFP σας δείχνει πώς στους λογαριασμούς του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Περισσότερα στο factcheckgreek.afp.com και στο metmo.eu.